Oye, πάγει να σκάλει γωνία έτσι. Πού. Το πες τα ρόβερα πανοραμικά. Πάρε μια καλή. Πήγε ρε από εκεί. Εδώ είμαστε έτσι, εδώ. Ραδιάζατε! Φύγε ρε! Πάρε φορά. Ιωλή, πες ότι είναι ζάντα. Πάρε φορά. Όχι βλάκα το κάρδο το... Σαν τον Κούναν τον Βάρβαρο είναι με το τσεκούρι. Με το... πώς το... Γιατί δεν έχεις κάνει κεφάλι το χέρι του. Πώς το πας. Αυτός νομίζω ότι είναι σε μπαμάρι. Βάρα. Να πάρει. Έλα, Σωτήρ. Σωτήρ. Έχεις κι άλλη. Τι λέω μαλάκα τώρα.